Και πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Βλέπετε μπροστά μου, έχω κουνουπίδι. Τούτον ήδη το έχω κόψει, το έχω ετοιμάσει για να κάνω την μούγκρα. Στην Κύπρο το ξέρουμε, είναι ένα παραδοσιακό, κυπριακό, ορεκτικό. Τα υλικά μας είναι απλά. Είναι το κουνουπίδι, είναι και εποχή που έχει ωραία κουνουπίδια, άσπρα, Διαλέγουμε ωραίο κουνουπίδι και να χρησιμοποιήσουμε προζύμι. Κάνουμε το κάποιες μέρες προηγουμένως. Θα εξηγήσω τη διαδικασία στην πορεία. Σήμερα θα κάνω 1 κιλό κουνουπίδι, το έπλυνα, ήταν έτσι και το έκοψα σε κοτσανάκια, το έπλυνα και άφησα το να στραγγίξει εντρυπητόν τούτο. Βλέπω ότι το μεγάλο, να το βάλεις έτσι μεγάλο. Όχι, θα το βάλουμε Μιχάλη, απλώς να πω τη συνταγή και μετά. Τούτο, το σκληρό είναι να φύγει. Δεν θα το χρησιμοποιήσεις. Όχι, το κόβουμε έτσι, μικρά κοτσανάκια. Βλέπεις, Ναι. τούτα. Ωραία, πολύ ωραία. Και τούτο είναι να κοπεί πιο μικρό. Εντάξει. Να το. Έτσι, απλώς άφησα ένα κομμάτι Μιχάλη μου για να εξηγήσω πώς το κάνω. Ωραία, πολύ ωραία. Εδώ, πλυμμένο, Άρα, στραγγισμένο, 1 κιλό. Κουνουπίδι. Πλυμμένο, καθαρισμένο, στραγγισμένο. Εδώ έχω το προζύμι μου. Κάποιοι χρησιμοποιούν και μαγιά. Μαγιά ξηρή και μαγιά. κάνουν το ζυμάρι τούτο. Εγώ είναι με προζύμι που το κάνω. Είναι προζύμι που ήταν στο ψυγείο, Ναι. από παλαιότερο προζύμι. Ναι, που έκανα ψωμιά και φύλαξα ένα κομμάτι 200 γραμμάρια. Έχω φυλάξει ένα κομμάτι 200 γραμμάρια, είχα το στο ψυγείο, έβγαλα το. Άφηκες το μια ημέρα. Άφησα το μία ημέρα να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου. Την επόμενη ημέρα το ανατσίνησα, δηλαδή το ετάισα με αλεύρι και λίγο νερό. Χλιαρό. Χλιαρό βέβαια, να μην χαλάσουμε τη ζύμωση. Την επόμενη μέρα είχε φουσκώσει ελαφρώς και διπλασιαστεί. Άρχισε και φουσκωνε, αλλά δεν ήμουν ικανοποιημένη. Άμα μείνει στο ψυγείο, Μιχάλη, Και κοιμούνται. Και ειδικά χειμώνα. Ακριβώς, πρέπει να ξυπνήσουμε. Και έτσι το ξαναετάισα, το ξαναανατσίνησα και έκανα το 1 κιλό. Την επόμενη μέρα ήταν έτοιμο για ζύμωμα ψωμιών. Μπράβο αυτό, Και... όμως δεν το χρησιμοποίησα για ζύμωμα. Το άφηκες εκτός ψυγείου ακόμα 3 ημέρες. 3 με 4 ημέρες πρέπει να μείνει εκτός ψυγείου να ξυνήσει. Δεν φουσκώνει άλλον, Όχι, τέλειωσε. αλλά ξυνίζει πλέον. Ξυνίζει, διότι το θέλω να έχει την ξυνάδα. Για το ρεκτικό Για αυτό. το ρεκτικό, αφού να βάλουμε και ξύδι. Μάλιστα. 3 ημέρες να το αφήσουμε έξτρα να ξυνήσει. 3 με 4 ημέρες δεν παθαίνει τίποτε. Και τώρα είναι έτοιμο Έτοιμο. για τη μούγκρα. Εδώ είναι 1 κιλό, θα χρησιμοποιήσω 750 γραμμάρια, 3 φλιτζάνια γεμάτα. Πώς θα καταλάβουν ότι το προζύμι είναι ενεργό, έτοιμο να χρησιμοποιηθεί. Ποια είναι τα σημάδια. Πρώτον, γίνεται αφράτο. Βλέπεις το? Άρα το πιέζεις και το νιώθεις ότι Ναι, δεν είναι σκληρό. Με τρυπούλες. γεμίζει τρυπούλες μέσα, πόρους. Ναι, είναι αφρός, είναι μαλακό. Πάβει να είναι σκληρό όπως το ψωμί. Είναι μαλακό. Άλλον υλικό είναι το σινάπι. Είναι αλεσμένο. Τώρα το άλεσες. Τώρα το άλεσα. Ήταν κόκκι, είναι σπόρι. Δείξε μου το να δω. Μιχάλη, είναι σπόρι μουστάρδας. Εσύ πήρες πόσο τώρα, 50 πώς? γραμμάρια μέσα στο φλιτζανάκι του καφέ. Γέμισες ένα φλιτζανάκι του καφέ τέτοιο? Ναι, τούτον είναι χωρητικότητας 50 ml. Διότι έχει και φλιτζάνια καφέ, Μιχάλη, πιο μεγάλα, έχει πιο μικρούλια. Σωστό. Εγώ 50 ml ποτούτον. Το γέμισες με σπόρους συναπιού. Σπόρους και άλεσα το μέσα στο μήλο μου. Ψήλο αλεσμένο. Ναι, επίσης ένα φλιτζανάκι ξύδι. Ξύδι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άσπρο, εμένα μου αρέσει το κόκκινο. Προτιμάς το κόκκινο. 50 ml. Εδώ φίλες μου έχω βάλει 2 λίτρα νερό. Αλλά να μου πείτε πώς το υπολόγισα τα 2 λίτρα νερό και τούτο να σας το εξηγήσω. Τούτο το δοχείο μου, το γυάλινο, είναι για 1 κιλό κουνουπίδι. Άρα το γέμισες με 1 κιλό κουνουπίδι σε κομμάτια. Μπράβο, έβαλα το έτσι κομμένα μέσα, βάζεις τα μέσα και βάζεις και το Νερό σου να τα καλύψεις. Έχω ένα ποτήρι που χωρεί 500 ml και πήρε 4 από αυτά. Δηλαδή 2 λίτρα. 2 λίτρα. Οπότε έβαλες τα 2 λίτρα να βράσουν. Ξέρεις ότι να έχεις λίγη εξάτμιση, ναι. αλλά να μπει και το προζύμι. Χυλός, Οπότε θα έχεις περισσότερο από όσο θα χρειαστείς. Δεν πειράζει. Καλύτερα να μας το περισσέψει καλύψω, ακριβώς. παρά να το ληφτούμε. Ακριβώς. Το νερό μου τούτο
θα βάλω και μια κουταλιά άλλας. Περίπου 15 με 20 γραμμάρια. Ναι, να μπει. Ήδη να το βάλω να κοκλάζει όμως τώρα. Θα χρειαστεί και επιπλέον αλάτι για το αλάτισμα του κουνουπιδιού. Ναι, που θα αλατίσω τα κοτσανάκια μου. Το έχω μετρήσει, Το έχει ζυγίσει το τώρα. έχω ζυγίσει και ξέρω πόσο είναι. Και θα σας πω και μετά το αλάτισμα πόσο ακριβώς χρειάστηκα για το 1 κιλό. Και να το κάνετε φίλες μου όπως λέω πάντα την πρώτη φορά. Και την επόμενη φορά να πιάνετε τις σημειώσεις σας και πώς να το ξανακάνετε θα έρχεται όπως σας αρέσει. Τώρα περιμένουμε το νερό να κοκλάσει. Να κοκλάσει το νερό. Έχει βράσει Το νερό. το νερό με το αλάτι, με τη μία κουταλιά αλάτι. Τώρα προσθέτεις το Ξύδι. οξύδι. Μύρισε το οξύδι. Είναι. Το νερό κοκλάζει. Θέλουμε να κοκλάσει. Ακόμα λίγο. Και να ρίξεις μέσα το κουνουπίδι. Για 2 λεπτά είπες. 2 λεπτά. Μόνο. Μόνο. Πολλά ωραίο, γλυκί. Τώρα είναι η καλύτερη εποχή για κουνουπίδι. Και γι' αυτό τα κάνουμε και τούτα. Φίλες μου, θα το βάλω. Βάζεις το κουνουπίδι. 2 λεπτά θέλω, 2 λεπτά, εντάξει. Πήρνω ώρα. Βάλω. 42 με το ρολόι μου. Αν δεν το χωρέσει όλο, θα το βάλεις σε 2 δόσεις. Ναι, 2 δόσεις. Ναι, το έχω το για 2 δόσεις εδώ. 2 λεπτά λοιπόν. Να βγει τούτον και να μπουν τα άλλα. Έλα, πού το. Θωρώ, βλέπω που θα με βγουν η κάμερα. Δεν θέλεις λοιπόν να μαλακώσει, θέλεις να μείνει τραγανό. Ναι. Γι' αυτό μόνο 2 λεπτά μέσα στο κοκλαστό νερό. Έχει περάσει το 1 λεπτό. Περιμένουμε. Έχουμε 2 τρυπητά, έχουμε 2 σουρωτήρια. 2 λεπτά. Όχι ακόμα. Θα μείνει τραγανό. Τώρα 2 λεπτά. Έχουν συμπληρωθεί τα 2 λεπτά. Φτάνει. Οπότε βγαίνουν. Ναι. Δεν έβαλες περισσότερο νερό, διότι θα το χρησιμοποιήσεις τούτο. Για να κάνω το χυλό. Διότι έχει και το ξύδι του, έχει και το άλας του και να το χρησιμοποιήσω. Άμα γίνει χλιαρό, να κάνω το χυλό μου με το προζύμι Προζύμι. μου. Έτσι το έκανε και η μάμα μου. Θα περιμένεις λίγο να βράσει το νερό ξανά. Ναι. Μέχρι λοιπόν να κοκλάσει ξανά το νερό, θα αλατίσεις το βρασμένο κουνουπίδι έναν. Ναι, έναν. Πρέπει να λατιστεί έναν. Για να ξέρω ότι αλατίστηκε καλά. Έτσι γύρω-γύρω. Τώρα που είναι ζεστά, πιάνει πιο καλά το αλάτι πάνω. Έτσι, παντού το αλάτι, Μιχάλη μου. Τώρα να βάλεις τα επόμενα Ναι. Μπαίνουν και τα επόμενα. για άλλα 2 λεπτά. Θα μπούσουν όλα μαζί. για Τώρα να- Λίζα έχουν περάσει τα 2 λεπτά. Έλα. 2 λεπτουδάκια. Ναι, 2 λεπτά έχουν περάσει. Σβήνω τη φωτιά μου. Βάζω και τα άλλα. Στο άλλο τρεπιτό. Ναι, πρέπει να έχετε τα τερκαστά σας. Τα σκεύη που Τα χρειάζονται σκεύη, μπράβο, τα σκεύη που χρειάζονται. για κάθε δουλειά. Πρέπει να μείνει τραγανό. Πάμε. Θα το αλατίσεις. Ναι, αλατισμό. Να πιάσει καλά το αλάς. Τούτες σε συνταγές που θέλω να μείνουν. Μα γι' αυτό τις κάνουμε. Δεν είναι ότι τις γνωρίζει πολλοί κόσμος. Ακριβώς. Έχεις χρησιμοποιήσει ακόμη 50 γραμμάρια αλάτι. Το νερό το κοκλαστό δαμε, ότι έχει να φύγει μέσα. Λοιπόν, όσο νερό μάζευαν τα σουρωτήρια, το επέστρεφες πίσω στην κατσαρόλα. Ναι, διότι είχαν και άλλας μέσα. Τώρα σε αυτόν τι θα κάνεις. Θα το αφήσω Α, να γίνει να χλιαρό. γίνει χλιαρό. Θα διαλύσω μέσα το προζύμι μου. Άρα τώρα έχουμε διάλειμμα. Έχουμε διάλειμμα. Το νερό μας είναι χλιαρό. Άρα έχει κρυώσει, είναι χλιαρό τώρα. Θα βάλω 3 φλιτζάνια. Περίπου. 750 γραμμάρια προζύμι. Ξυνισμένο. Ξυνισμένο Το έχεις αφήσει 3 ημέρες εκτός ψυγείου εκτός ψυγείου. και έχει ξυνήσει. Να τελειώσω με το χέρι. Να είμαι σίγουρη. Είναι χυλός. Άρα διαλύεις τώρα το προζύμι μέσα στο χλιαρό νερό, στο οποίο είχες βράσει το κουνουπίδι. Ναι. Μυρίζει η ξινάδα του. Βάλαμε και το ξιδάκι μέσα. Να διαλυθεί καλά και να το περάσουμε και από το σιρωτήρι. Διάλυσα το Και τώρα θα το περάσεις και από το τραπητό. για να βεβαιωθείς ότι διαλύθηκε όλο και έγινε γάλα, τσαγάλα. Αγάλα, μπράβο. Το Έλα. συνάπι Έλα το συνάπι. προτιμώ να το βάλω στο Με- κιλό μου. Μάλιστα. Έβαλες λοιπόν και όλο το συνάπι. Συνάπι. Το ανακατεύεις καλά. Πρώτα βάζεις λίγο χυλό. Και μετά αρχίζω και βάζω σε έτσι, στρώσεις το να μπω- κουνουπίδι. Να μπω μέσα τούτο, να μπω την που μέσα πλευρά. Έτσι Μιχαλίλα κοντά το για να δει. κοτσάνι να μπει μέσα.
Κιλό. Να τα καλύψει. Ναι. Και συνεχίζω. Θα πάει έτσι μέχρι να το βάλεις όλο. Ναι. Κουνουπίδι, χυλό, κουνουπίδι, χυλό. Μέχρι να μπει όλο το κουνουπίδι Ναι. και να καλυφθεί με χυλό. Με χυλό. Σε 1-2 μέρες είναι έτοιμο. Θα είναι έτοιμο για να το σερβίρουμε. Ναι. Με λάδι. Να αρχίσουμε να τρώμε. Βέβαια. Και να πάμε ένα άλλο. Και διατηρείται για έναν το πολύ 1,5 μήνα από ό,τι καταλαβαίνω. Έμπολο διατηρείται. Έβαλες όλο το κουνουπίδι και σχεδόν όλο το χυλό. Σχεδόν έμεινε. Εντάξει. Μια κουταλιά. Ωραία. Κυρίες μου, καθαρίζομαι το και το κόμμα. Να μπορώ να σου πω, τρώετε και Άτε, εντάξει, τρώετε, σίγουρα τρώετε. απίθανο. Είναι η γεύση της μούγκρας. Θέλεις να δοκιμάσεις? Όχι τώρα, εντάξει. Μπω λίγο συνάπι και το άλλας του. Ναι, κανονικό να. Έλα ένα κομμάτι να δεις. Ωραία, κλείουμε το τώρα Θα το κλείσω. και Κάθε μέρα θα το κινούμε, διότι είναι να κάτσει από κάτω η ζύμη. Μέχρι να το φάμε. Ένα μήνα διατηρείται, 1,5 μήνα και να κάνεις άλλο. Βέβαια είναι και του προζυμιού, δεν είναι της μαλλιάς. το οποίο διατηρείται κάπως περισσότερο. Εκτός ψυγείου. Α, εκτός ψυγείου. Θέλουμε ακριβώς. Θέλεις να βάλω μέσα σε Όχι, όχι τώρα. Εντάξει, αφού τώρα το φτιάξες, εντάξει. Από αύριο, εμείς αύριο μεθαύριο. Μπορούμε να τρώμε. Ναι, μαζί βγάζεις το μέσα στο πιατάκι, μαζί με το λίγο το χυλό του τούτο. Εντάξει, αφού μόλις έφαες. Έλα δες από πάνω. Έλα δες το σφαίρι από πάνω. Μάλιστα. Έτω. Α, και αυτό για φωτογραφία. Ακριβώς, έτω. Μου μείνε. Ακριβώς. Πιάμε σχεδόν, έτω. Μου μείνε. Γύρε. Εντάξει, θέλω να μην... Α, εντάξει, οκ. Δεν τι έμεινε. Τέλειωσε. Αυτή λοιπόν είναι η μούγκρα μας η ωραία που μας την έχετε ζητήσει. Εγώ να ξαναδοκιμάσω, Εσύ δεν αντέχεις. μα αφού είναι απίθανη, ο γιος μου ο μεγάλος Ο Αντώνης την τρώει πολύ. είναι τραγανή, Ναι, το ψήσιμο της ήταν σωστό. το ξύνισμα του προζυμιού τέλειο, το αλάτισμα τέλειο, είναι τέλεια. Ωραία, ωραία φίλοι και φίλες. Θα συνεχίσει να ξυνίζει με το προζύμι και να είναι έτοιμη. Τέλειωσε και η μούγκρα μας. Κυπριακό, παραδοσιακό, χορευτικό. Γεια σας φίλες μου. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Βίντεο τρώω κιόλας. Για τις εμπονές. Έλα να δούμε πέμας για τη μούγκρα. Η μούγκρα μας, Είμαστε στη δεύτερη μέρα. δεύτερη μέρα, κάθεται από κάτω Το το προζύμι. προζύμι. Οπότε πρέπει να το αναποδογυρίζεις. Ή να το σούσουμε. Εγώ αναποδογυρίζω την έτσι. Να είμαστε σίγουροι όμως ότι κλεί καλά. Ναι, ναι, Δεν ναι. έχουμε κανένα πρόβλημα. Τακτικά τη γυρίζουμε μέχρι να τη φάμε. Α, Διότι πάντα είναι να κάθεται από δηλαδή μια την άλλη γυρίζεις τη. Ναι. Μέχρι να φαγωθεί. Μέχρι να φάμε. Αυτή λοιπόν φίλοι και φίλες είναι η μούγκρα παραδοσιακών ορεκτικών. Να δοκιμάσω ένα κομματάκι. Είμαστε μετά από 2 μέρες. 2 μέρες. Τις βάζεις λίγο ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο. Είναι φανταστική φίλες και φίλοι μου, ειλικρινά. Έφαγε προηγουμένως και γι' αυτό που Ναι, σας ναι, λέω. ναι, φάμε με το φαγητό μας τώρα, πριν λίγο. Είναι φανταστική, είναι τραγανή, είναι πικάντικη, είναι ξινή. Και να βάλω και σε ένα κουπάκι. Για να πάρεις μαζί μας. Ναι, να δοκιμάσει μια φίλη μου που δεν ξανά φαέ μούγκρα. Και λέει μου να δοκιμάσω και να σου πω τις εντυπώσεις μου. Να το ρώκησε να φάει και μούγκρα ακόμα λίγο. Εντάξει. Θέλουμε και το ελαιόλαδο μας. Και πάμε. Είναι έτοιμο. Ρε Ρόκι, Ρε Ρόκι, να κάνει παρουσίαση και ο Ρόκι. Άντε Ρόκι, πες μας για τη μούγκρα. Ενδιαφέρει σε η μούγκρα και μου. Αφού σε ενδιαφέρει. Άρεσε σου και σε έναν εμπικάντικο, μα δεν. ήρθες στην εξοχή. Ρε Ροτσέλο, όμορφε. Άντε λεβέντη μου, κάτω σε παρακαλώ. Αν σερβίρετε αρκετή και σας Μου. περισσέψει, μπορεί να τη βάλετε σε ένα βαζάκι μαζί με το λαδάκι της και το χυλό που έχουμε φτιάξει με το προζύμι και το νερό. Και να μπει στο ψυγείο. Διατηρείται αρκετές ημέρες. Εντάξει, έτσι και πολύ συσκευασία. Σε μια, 2-3 Στο επόμενο ημέρες. γεύμα, Ακριβώς. να καταναλωθεί. Να το φάμε. Μάλιστα. Είναι ο Μιχάλης ο κλαδευτής, εγώ είμαι ο βοηθός. Θα πιάσουν τούτα από τις κλεβαδαστές κάτω, να καούν. Θα κάτσουμε στο φούρνο. Συντάν πολύ. Αλλά
έχει για την αγορφιά, αν έχει την γυμναστική. Κρύο πολύ σήμερα. Σιόνισε στο Τρόδος, τα σιόνια κατεβήκαν κάτω χαμηλά. Φυσά κρύος αέρας, αλλά είναι ηλιόλουστη ημέρα, εξαιρετική ημέρα. Το φως είναι ζωή. Να πιούμε και το τσαγάκι μας σε λίγο. Αλλά πρέπει να τώρα από καλή ώρα, γιατί μετά από λίγο θα είναι πολλά κρύο. Και ο Μιχάλης κλαδεύει μας. Τι κάνεις Μιχάλη? Να κλαδέψουμε το αμπέλι μας. Τούτον είναι σουρτανίνα. Α, ναι. Είναι καλή μέρα. Είναι σουρτανίνα, είναι τούτον που κάνω τα σταφυδάκια μου. Μάλιστα, τον να φύγει ολοκλήρω. Σιγά. Υγεία σου. Αχ, το κρύο. Είσαι στο καφέ Περιβολάκι. Αγροτόσπιτο. Είσαι στο καφέ Αγροτόσπιτο. Είμαστε Μαζί με τις σκότες, τα κουνέλια και το κλάδεμα. βέβαια τα περνούμε όλα όμορφα. Βέβαια. Όλα πρέπει να τα απολαμβάνουμε. Λοιπόν, με τα μπισκοτάκια μας. Αχα. Αυτή είναι άσκηση στο γυμναστήριο, στο καλύτερο γυμναστήριο. Με τον ήλιο να μας ζεσταίνει, τα χιόνια από πάνω. Θα μας κρυώνουν. Αχ, είναι απίθανο μια απόλαυση ειλικρινά. Εμείς κάνουμε Δευτέρα της καθαράς σήμερα. Όπως θέλεις, το λες. Πίσω έχω τη μούγκρα Α, που έχω που κάναμε βίντεο πρόσφατα. πρόσφατα. Θέλει ανακάτεμα, Ανακάτεμα, εγώ... διότι έκατσε από κάτω το ζυμάρι. Ναι, εγώ την ανακατεύω έτσι και ξανά έρχεται Α, αναμειγνύεται. τη γυρίζεις και πάει από κάτω. Ναι. Αν την Είναι ένα αφήγεις. ορεκτικό, φαίνεται το συνάπι μέσα, η κόκκι μουστάρδας. Είναι ένα ορεκτικό, απίθανο παντός. Ωραία. Φτιάξτε το φίλες μου, όπως λέω και στο βίντεο μου, και θα ξαναμιλήσω μεν. Ο Ρόκης μας ακούει έξω και φωνάζει. Ήταν ατάχτος όμως και Ήταν έφκαλες τον ανακτός, έξω. ναι, ήταν μες στα πόθηκια μου.